Χειρουργήθηκα πριν 40 μέρες, γελάς ρε, ακρόμιο πλαστική αριστερού ώμου από το φίλο μου τον Αντρέα τον Παπαδόπουλο στο Ολύμπιο και τον οποίο ευχαριστώ πάλι και τα λοιπά, ναι, τον ευχαριστώ, τον εκτιμώ και του αφιερώνω τη σημερινή πρώτη βόλτα στο σκι στο Χελμό στα 2.300 και βέβαια με πλήρη λειτουργία του άνω άκρου. Έτσι με πολύ καλή ανάρρωση. Να είναι καλά, ενδοσκοπικά μου το έκανε. Λεφτά δεν μου πήρε. Αυτό είναι το καλύτερο. Καθότι είμαι γιατρός, έτσι το είπαμε έτσι. Λοιπόν, για να δούμε το στείλουμε στο φίλο μου.